και τόσα χρόνια της φυλακής χτυπάει και απόψε το καμπάνι, χωρίς καμιά παραλλαγή, χωρίς διάκριση στον οίκο ή στο ρυθμό. Το απόβραδο έρχεται πάντα ανυπόφορο, νημένος στη θλίψη ενός αργού θανάτου, για να σου σφίξει το λαιμό σαν χέρι δολοφόνου. Και απόψε το καμπάνι χτυπάει πένθυμα, να σου θυμίσει πως πέρασε μια μέρα ακόμα από τη ζωή σου που δεν τη γεύτηκες. Μια μέρα που αφαιρέθηκε κι αυτή από τις μετρημένες στη ζωή μας. Είναι η ώρα που οι νεκροί σαλεύονται στους τάφους τους, έτοιμοι για να βγουν στη γη σεριάνοι με το σκοτάδι. Οι ζωντανοί νεκροί πρέπει απόψε να πάρουν τη θέση τους. Απόψε συμπληρώνω 23 χρόνια φυλακής, 8.345 νεκρές μέρες της ζωής μου. Ποιος ξέρει ακόμα πόσες μένουν? 23 ακέραια χρόνια μετρώ τους πένθυμους τους ήχους του καμπανιού της φυλακής. Το θάνατο της κάθε μέρας της ζωής μου, που δεν την έζησα και χάθηκε. Και απόψε, ίδια όπως χθες και όπως πάντα. Ποιος να σκεφτεί το τι σημαίνει 23 χρόνια να πνίγεις κάθε βράδυ μια μέρα της ζωής σου με τα χέρια σου? Το τι σημαίνουνε 8.345 φορές να στραγγαλίζεις τη ζωή σου να μην σε πνίξει?